τετράωρα ναι. ονόματα που συζητούν για τη Φάρμα. Ζερό, τραγουδιστής. Η Μαρία Μιχαλοπούλου, η αγρότησα από το GNTM. Ο Θανάσης Πάτρας, δημοσιογράφος και παρουσιαστής. Και ο ηθοποιός Μιχάλης Ιατρόπουλος. Μάλιστα. Έχουν γίνει κρούσεις, έχουν γίνει επαφές, έχουν γίνει συζητήσεις. Μένει να δούμε αν τελικά θα τους δούμε να εισβάλλουν στη Φάρμα. Βεβαίως υπάρχει και μια διαδικασία με ιατρικές εξετάσεις και όλα αυτά που είναι υποχρεωτικό να γίνουν σε όλα αυτά τα παιχνίδια. Οπότε κάποιες φορές μπορεί να τα βρεις και τα οικονομικά και όλα και να πει ο γιατρός απαγορεύεται εσύ να προχωρήσεις. Ναι, ναι βεβαίως, ναι. βεβαίως. Ναι, ναι. Φέι, θέλω να σου πω ότι είναι στρατηγική επιλογή του ομίλου Αντένα να έχει πολύ δυνατά ονόματα, πολύ δυνατούς παίκτες στο συγκεκριμένο reality. Για τον Τζόρτζογλου έμαθες κάτι? Όχι. Ωραία. Ωραία, ευχαριστούμε. Αρχηγός θα γίνει η κοπέλα. Θα είναι και η μοναδική η οποία ξέρει τι γίνεται από τις δουλειές. Και ο Πάτρας πολύ ταλαντούχος και. Όχι, το λέω με την έννοια την αγρότησα. Ναι, ναι, ναι. Ο Πάτρας θα κρατάει όλη την ισορροπία στο χιούμορ. Δεν υπάρχει. Αγρότησα και θα έχει ενδιαφέρον πολύ. Εγώ επιμένω για τον Τζόρτζογλου. Για πες μας. Γιατί? Επιμένω, δεν ξέρω. Δώσε μας μια μικρή πληροφορία. Το είδα στο όνειρό μου. Είδα τον Τζόρτζογλου και είδα και την σύζυγό του μαζί, τη Σοφία τη Μαριόλα. Σε μια φλεγόμενη και μη καιόμενη βάτο. Είναι τόσο που δεν μπορούν να είναι χώρια. Να πάει τώρα αυτό στη Φάρμα και να μην πάει ναι. και η Σοφία. Ναι. Δεν μπορούν να είναι αυτοί οι δύο χώρια. Οπότε λέω, Τζόρτζογλου και Σοφία τους είδαμε τις βαλίτσες που πηγαίνανε στη Φάρμα. Μήπως τους είδες να κάνουν και κάποια αγροτική εργασία. Ναι. Μαζί. Θα δίνει τα ξύλα η Σοφία στον Τζόρτζογλου. Τζόρτζογλου θα κόβει. Πάμε να δούμε την Αγγελική Λάμπρη, η οποία επέστρεψε χθες από τον Άγιο Δομήνικο και θέλει πολύ να πάει να γίνει.